Γεια σας παιδιά και καλώς ήρθατε σε άλλο ένα βίντεο. Είμαστε εδώ με τον Αργύρη και τον Παναγιώτη και τον Δημήτρη από πίσω μου. Και τώρα λέμε να καθίσουμε λιγάκι, παιδιά. Ναι. Πάμε να καθίσουμε εδώ πέρα. Ωραία, πάμε να καθίσουμε. Άρχισα να νιστάσω κιόλας, πες να κοιμηθώ. Άντε να την πέσουμε. Πάμε να κοιμηθούμε, ναι. Άντε, πάμε. Μετά από 3 ώρες. Πού είμαστε? Πού είμαστε? Τι είναι αυτό? Πού είμαστε ρε? Τι έγινε? Νομίζω αποκοιμηθήκαμε. Για να δούμε πού είμαστε. Ναι, το ίδιο Οι μέρα. άλλοι πού είναι? Ξέρω εγώ, πριν ήταν μαζί μας, καθόντουσαν εδώ πέρα. Πού πήγα? Ακούγονται βήματα. Μπρο. Μάλλον δεν θα είναι τώρα. Δεν είναι κανένας εδώ. Πάμε, ανεβαίνουμε τρίτο γραφό να δούμε αν είναι πάνω, ξέρω εγώ. Εδώ πέρα όλα κανονικά όπως πριν. Για να δούμε και τι γίνεται από πίσω μας. Σαν κάτι να άκουσα, δεν ξέρω τι. Να το Αργύρης. Τι κρατάει στο χέρι του? Γιατί, τι είναι αυτό? Νομίζω δεν είναι φιλικός. Γιατί κρατάς σπαθί? Ρε. Τι κάνεις ρε? Μπρο, μη. Ρίξε! Ψηλά τα χέρια! Κάνε Έχει πίσω! όπλο, έχει όπλο. Κάνε πίσω! Τον Τον πέτυχα. τρομάτισα! Γρήγορα. Φεύγουμε! Κάτι έγινε. Του συγκρατάμε λίγο! Πώς είμαστε? Πού είμαστε τέλος πάντων? Αφού πριν λίγο ήταν μαζί μας να πούμε. Είναι ο Παναγιώτης και αυτός κακός. Πού είναι? Κατεβαίνουν και οι δύο. Ψηλά τα χέρια! Είναι κακοί και οι δύο. Πρέπει να βρω κι εγώ ένα όπλο όμως. Ναι, είναι εδώ κάτω! Κάτω! Να, ένα όπλο όντως. Να το. Το παίρνω. Ψηλά τα χέρια. Ψηλά τα χέρια. Μην κάνετε κίνηση! Μη... πίσω, Α, πίσω. πέτυχε το όπλο μου. Πάρ' το πέτυχα, το πέτυχα! Το χέρι μου. Μπαμ. Πάσε κάτω! Πάμε. Αρχίσαμε, τρέχα γρήγορα. Γρήγορα. Πάμε πρώτο να κρυφτούμε. Μιλάνε κιόλας. Έρχονται. Αλλά εμείς έχουμε όπλα! Πίσω! Κάτω! Το χέρι μου! Έχουμε όπλα. Μπαμ. Το όπλο μου. Πες να μην πυροβολάει άλλο. Φύγετε. Πάρ' το! Με χτύπησε. Κάτω! Το πέτυχα! Μπαμ. Μπαμ. Δεν πεθαίνουν αυτοί. Τι είναι αυτοί? Πάρ' το! Το πέτυχα! Φύγετε. Ξούτ. Το πέτυχα! Δεν φαίνεται τίποτα. Μπαμ. Δεν πεθαίνουν αυτοί. Με έχουν πετύχει παντού. Έχω παντού χαρακές να πούμε. Μπαμ. Πάρ' το! Το τρομάτισα! Το ξανατρομάτισα, πάμε! Γρήγορα. Γρήγορα, κάτω. Πες να μας έχασαν. Ακούγονται. Πάμε στο υπόγειο, παιδιά. Είναι πίσω μας! Πίσω μας. Να τι, έρχονται ρε. Μπαμ. Γρήγορα πάμε. Έχω μια ιδέα. Θα μείνουμε, θα τους περιμένουμε εδώ. Εδώ πέρα. Μην κουνηθείτε, άμα απλώσεις το σπαθί σου σε πέτυχα. Μπαμ. Πάει ο ένας. Πού εσύ? Μπαμ. Πάμε γρήγορα πίσω από την πόρτα. Έχω ένα κόλπο. Θα μείνω. Έχω ένα κόλπο. Μόλις μπουν θα τους κλείσω την πόρτα. Σώμε. Γρήγορα τώρα, πού είναι κάτω. Γρήγορα τώρα που έπεσαν. Μπαμ. Γρήγορα. Ανεβαίνουμε. Στα backrooms είμαστε, ρε, δεν υπάρχει. Γρήγορα πρέπει να ανοίξουμε τα φώτα τουλάχιστον. Μπαμ. Έλα, να τους τελειώσουμε!
Γρήγορα, πρέπει να τους νικήσουμε όλους. Μπαμ, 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 μπαμ. Βάρα τον, μπαμ. Μη κουνηθείς.